Καλησπέρα. Θα σου δείξω πώς λειτουργεί. Δημιουργείς δωρεάν το λογαριασμό σου, συλλέγεις το δωρεάν πακέτο των 10 και ξεκινάς άμεσα να κερδίζεις. Κερδίζεις 2% καθημερινά και από αυτά που σου δόθηκαν τα παίρνεις πίσω μία μισή φορά πάνω. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πληρώσω κάτι? Όχι, δεν υπάρχει κόστος εγγραφής, ούτε μηνιαία συνδρομή. Αγοράζεις διαφημιστικά πακέτα των 10 και σου επιστρέφουν πίσω 15. Δηλαδή καθημερινά κερδίζεις το 2% του ποσού που αγόρασες και μπορείς να τα πάρεις όποτε θέλεις. Αυτό μου ακούγεται πολύ καλό, αλλά δεν πρέπει να κάνω κι εγώ κάτι? Ναι, πρέπει καθημερινά να βλέπεις 3 διαφημιστικές σελίδες και παράλληλα μπορείς να διαφημίζεις και εσύ 3 διαφορετικές δικές σου σελίδες. Ωραία, εύκολο είναι. Θέλω να ξεκινήσω τώρα. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου δεξιά για να σε πάω στη σελίδα που θα κάνεις τη δωρεάν εγγραφή σου και να σου δώσω και 10 για να ξεκινήσεις. Επίσης, μπορείς να προτείνεις τη σελίδα σου και στους φίλους σου και να ξεκινήσετε να κερδίζετε όλοι μαζί. Η ομάδα μου θα σε βοηθήσει σε κάθε σου βήμα. Τέλεια! Δεν βλέπω την ώρα να ξεκινήσω.